Καλησπέρα σε όλους. Επιστρέφουμε μετά από καιρό. Στο μικρόφωνο πάμε ταμείο. Δίπλα μου ταμιοφόροι. Λίγα μάτσα ακόμα στα κουπόνια μας. Σιγά σιγά θα αρχίσουν οι επιλογές, θα αρχίσουν τα πρωταθλήματα, θα πούμε και εμείς στο ρυθμό μας. Σήμερα θα ασχοληθούμε με προκριματικά Champions League και με πρώτη κατηγορία Ρωσίας. Πρώτο μάτς που θα μας απασχολήσει είναι το αγώνα Βαρντάρ Σκοπίων με Μάλμε. 1-1 το πρώτο παιχνίδι, με τη Μάλμε να ισοφαρίζει τον 25ο λεπτό. Ήταν καλύτερη σε όλο τον αγώνα, ευτύχησαν να προηγηθούν οι Σκοπιανοί. Η Μάλμε το μόνο που κατάφερε ήταν να ισοφαρίσει. Είναι πιο καλή ομάδα, πιο έμπειρη. Επιστρέφει και ο Ρόζεμπεργκ, ο οποίος είναι ηγέτης στην επίθεση. Πιστεύω ότι θα περάσει από τα Σκόπια με το διπλό. Επιπλέον οι Σκοπιανοί δεν θα αγωνιστούν στη φυσική τους έδρα, γιατί διεξάγεται ο αγώνας Manchester Real, ο τελικός Super Cup, και γίνονται κάποιες εργασίες. Οπότε πάμε με το διπλό, 1,68 στον ΟΠΑΠ αυτή τη στιγμή. Δεύτερος αγώνας είναι από την πρώτη κατηγορία της Ρωσίας. Αγωνίζεται η Lokomotiv Moscow με την Arsenal Tula. Η Arsenal Tula είναι αποδυναμωμένη, θεωρείται το πρώτο φαβορί για υποβιβασμό. Η Lokomotiv έχασε στο τελικό του Super Cup από τη Spartak Moscow στην παράταση με 2-1. Δεν είναι κάτι τρομερό σαν ομάδα, αλλά πιστεύω ότι μπορεί να ξεκινήσει με μια νίκη και θα πάω στον Άσο σε απόδοση 1,38 αυτή τη στιγμή στον ΟΠΑ. Καλησπέρα και από μένα, και οι δικές μου επιλογές είναι από τα προκριματικά του Champions League. Συνοπτικά έχουμε το διπλό της Μπάτε που παίζει με την Αλασκέρτ από την Αρμενία και το διπλό της Hafnarfjordur, της Ισλανδικής αυτής ομάδας, που παίζει με τη Vikingur. Και οι δύο ομάδες, οι φιλοξενούμενες, θέλουν τη νίκη, γιατί στραβοπάτησαν στην έδρα τους. Ήρθαν και τα δύο παιχνίδια 1-1, παρά το ότι είχαν και οι δύο την υπεροχή. Έτσι πιστεύουμε ότι έχουν πιο βαριές φανέλες και έχουν και σαφώς καλύτερες ομάδες και θα πάρουν και οι δύο το διπλό. Την Πάτε μπορούμε να τη βρούμε στον ΟΠΑΠ αυτή τη στιγμή στο 1,53. Έχει πέσει η απόδοση γιατί ποντάρεται, και αντίστοιχα την Hafnarfjordur μπορούμε να τη βρούμε σε απόδοση 1,92. Στο ίντερνετ αυτές οι επιλογές είναι σαφώς μεγαλύτερες. Έτσι, ανακεφαλαιώνοντας, έχουμε διπλό τη Μάλμε, άσο τη Lokomotiv Moscow, διπλό την Bate Borisov και διπλό τη Hafnarfjordur. Τις εκπομπές μπορείτε να τις βρίσκετε στο κανάλι μας στο YouTube, αλλά και στη σελίδα μας pametamiyo.eu.